Υπό την κατηγορία παραμετρικά υπάρχουν μια σειρά από οθόνες παραμετροποίησης της αναλυτικής λογιστικής, κατηγορίες, είδη και ομάδες για τους λογαριασμούς και τα άρθρα της αναλυτικής λογιστικής, η μάσκα των λογαριασμών, οι σειρές, τα υποδείγματα των άρθρων της αναλυτικής λογιστικής όπως και στην γενική. Και τέλος έχουμε τα φύλλα μερισμού, τις κοστολογικές περιόδους, τα κέντρα κόστους και τα είδη κίνησης αναλυτικής λογιστικής. Η ειδική μνήα θα πρέπει να γίνει στις κοστολογικές περιόδους. Έχω τη δυνατότητα να ορίσω όσες κοστολογικές περιόδους θέλω και να τις ονοματίσω και να τους δώσω έναρξη και λήξη, και με βάση την κοστολογική περίοδο έχω τη δυνατότητα να παίρνω αναφορές ή να τρέχω μερισμούς και ενημερώσεις όπως θέλω. Δεν έχω κάποιο ιδιαίτερο περιορισμό στον καθορισμό των κοστολογικών περιόδων. Έτσι έχω τη δυνατότητα να σπάσω την χρήση μου σε όσα τμήματα θέλω και με όποια λογική έχω επιλέξει. Σε μια άλλη επιλογή υπάρχει δυνατότητα καθορισμού των φύλων μερισμών της αναλυτικής λογιστικής. Είναι πολύ σημαντικό να αναφέρουμε εδώ ότι εκτός από την δυνατότητα καθορισμού σταθερών φύλων με σταθερές συμμετοχές στη χρέωση και στην πίστοση, έχω τη δυνατότητα να ορίσω δυναμικά φύλλα μερισμού, πράγμα το οποίο σημαίνει ότι έχοντας συνδέσει τα κέντρα κόστους μου με τα τμήματα του εμπορικού κυκλώματος του Ασκληπιού, μου δίνεται η δυνατότητα να επιλέξω από μια σειρά βάσεων μερισμού και δυναμικά, με βάση την κίνηση στη συγκεκριμένη κοστολογική περίοδο την οποία έχω επιλέξει, να γίνεται ο μερισμός χωρίς να χρειάζεται ο λογιστής να συλλέξει στοιχεία και να φτιάξει το συγκεκριμένο φύλλο μερισμού με το χέρι. Επίσης, σημαντικό είναι να αναφέρουμε την παραμετροποίηση των κέντρων κόστους αναλυτικής λογιστικής. Τα κέντρα κόστους αποτελούν, εκτός από λογαριασμούς μέσα στο λογιστικό σχέδιο της αναλυτικής λογιστικής για τον Ασκληπιό, ξεχωριστή συστημική οντότητα, η οποία παραμετροποιείται από αυτή την οθόνη. Έτσι λοιπόν έχω τη δυνατότητα και την υποχρέωση, για να μπορέσει να δουλέψει σωστά το σύστημα, να ορίσω συγκεκριμένα τα κέντρα κόστους μου με την ονομασία τους, τον λογαριασμό της αναλυτικής λογιστικής κέντρου κόστους. Εδώ ορίζω αν είναι κύριο ή βοηθητικό, μεριζόμενο ή μη, και με αυτά τα στοιχεία χρησιμοποιούνται για να γίνουν οι αυτόματες διαδικασίες μεταφοράς και μερισμών στο κλείσιμο της κοστολογικής περίοδου. Σε περίπτωση που το κέντρο κόστους είναι κύριο και αντιστοιχεί με κέντρο εσόδου, εδώ θα βάλω τον λογαριασμό της αναλυτικής λογιστικής του κέντρου εσόδου, τον αντίστοιχο 9673 δηλαδή. Σε περίπτωση που είναι μεριζόμενο, από εδώ θα καθορίσω το φύλλο μερισμού το οποίο θα χρησιμοποιηθεί, και με αυτά τα δύο τελευταία πεδία καθορίζω μια σειρά από συμπεριφορές κατά τους μερισμούς, καθώς επίσης και την σύνδεση με το τμήμα της βάσης σε περίπτωση που θέλω να χρησιμοποιώ δυναμικά φύλλα μερισμού για τον μερισμό του συγκεκριμένου κέντρου κόστους.